Yo, είναι ο Forsaken εδώ. Ναι, ναι. Για να ακούσω ακόμα σον. Ένα. Yeah. Ναι. Για πάμε. Για πάμε. Για πάμε. Κάτω το παραθύρι σου, θα έρθω να στην παίξω. Είναι όμορφη μου την κρυστάρα και ύστερα θα σε κλέψω. Έχει δάκρυα πολλά, μα ύστερα θα στη βάλω. Στην καμπίγκουλε, τουφτου στην καμπίγκουλε. Έχω γίνει αλκοολικός και χαμάω σαν μικρός. Ήταν τη γειτόνισσα με ένα πολύ στο χέρι. Λες να ήταν περιστέρι, λες να ήταν μπεκάτσα, ή μήπως να ήταν τουμά που μένει στην ταράτσα. Ο Σπύρος μου είπε να προσέξω, μου έκανε βγει μαλακό τσιμπουκόδια. Λολ, μου πήρε αιώνες να το πω αυτό, μα έτσι όπως σε βλέπω και πίμω να κοιτάς. Συνέχεια να ρωτιέμαι, παρτούζα να ζητάς. Έλα, ψαρά με καραμέλα, έλα, ψαρά με καραμέλα. Ο Γιάννης μου την έπεσε και μου κλάσε τα χίλια. Τελικά καταλήξαμε να τρώμε δυο μαμίδια. Αγαλά, κόμμεντι ήθελα να κάνω τελικά, αλλά στη πλάι έκανα συγγνώμη ρε παιδιά. Ο Γιώργος μου πενά σας πω αντιγιά. Τώρα θα αφήσω κάτι άγιο, ναι ρε, μόνο φτύνω, δεν μιλάω εγώ. Εσύ δάσκαλε, εσύ πρώτα αυτές τα παιδιά. Αντί για κίνητρα, να δίνεις αποβολές, συνεχίζουν τις μαλακίες που λέγαμε. Τα χέρια μου κουνιούνται, το ίδιο και του μπρος. Για τον Μάριο μιλάμε που δεν είναι και διαφορετικός. Ούτε αλκοολικός, ναι αυτός ο Μάριος ο μαμιδοφάγος. Τώρα μερικές μαλακίες από μένα. Τι να κάνουμε, το comment song δεν αφορά μόνο εσένα. Είμαι ο Forsaken, πολλοί με ξέρουν για αλλιώς. Όπως Χάζο, Μπάμιας και Νίκος Τακόπουλος. Περιμένω να έρθει Ούλιος, να βρεθώ με τον Αντώνη. Όχι αυτό με το φουσκωμένο να το παντελόνι. Yo, ο Θωμάς θέλει να φάω την μπανάνα του, μα του λέω ο Παντελής τι θέλει στην κολάρα του. Τα τρία τα φυλά είναι κόκκινα και οι παπαρούνες είναι μπλε. Πάρε μου μια πίπα και θα είμαστε κομπλέ. Για μένα πέφτω στο γκρεμό αν έχει ύψος χαμηλό. Για μένα πέφτω στη φωτιά αν έχει σβήσει φυσικά. Για μένα πάει να σκοτωθεί με μαχαίρι πλάστικο. Ποιος τα κάνει όλα αυτά? Μα φυσικά ο Μπελίτσος ο Γαμιάς. Κράτα ό,τι θες να είσαι και πάντα αλήθινος να είσαι. Να τα παιδάκια της σκηνής τα κάνανε σαλάτα. Τώρα τι να πεις? Δεν υπάρχουν ψεύτικοι, μόνο πουλημένοι. Για δες λίγο πιο κάτω, συμβόλαιο σε περιμένει. Αν νόμιζες πως υπάρχει ακόμα κάτι τίμιο, σε γελάσανε γιατί κάτι καλό δεν λες καν στο τρίμηνο. Κύριε Λέισον, ο παπάς τρελάθηκε και παίζει PlayStation. Τι κάνεις σου λουτζούμ, τι μπουτάρες είναι αυτές? Άσε με να σου γλύψω τις κρεατοελιές. Τα μπουτάκια σου φέρνουν τα πάνω κάτω και ο κόλλος σου είναι μακρός και κάνει και σπαγκάτο. Τώρα θα πω μια αλήθεια και ακούσε το καλά. Ο Άνιον είναι πολύ γαμάτος ρε παιδιά. Ο Άνιον είναι πολύ γαμάτος ρε παιδιά. Κοντεύουμε 50 subscribes, κάντε σε γαμό. Κοντεύουμε 50 subscribes, κάντε σε γαμό. Αυτό ήταν το comment song, ένα. Αυτό ήταν το comment song, το πρώτο για μένα. Κάντε like και subscribe, κάντε και share. Κάπου εδώ λέω να σας χαιρετήσω. Κάντε like, subscribe και share. Και κάπου εδώ λέω να σας χαιρετήσω. Yo, είναι ο Forsaken εδώ, όπως είπαμε, Μπάμιας και Νίκος Τακόπουλος. Να ξεχάσω και Χάζο με φωνάζουνε. Κάπου εδώ παιδιά, παίρνω τον ψαρά. Touch my